Μπουζακίτη. Ήταν έτσι, έχουν καταγραφεί όλα. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο πήγαμε εμείς και τους βάλαμε, έτσι. Γιατί μπορεί να ακούσουν και διάφορα. Και στο συμπέρασμα και στη συζήτηση που έκλεισε ο Δήμαρχος, ίσως άρχισε και καταλάβαινε ότι κάτι δεν πάει καλά και έτσι είπε θα το ξαναδούμε. Ας ακούσουμε όμως πώς έκλεισε ο Δήμαρχος Κερκυράς Στέφανος Πουλημένος. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από τον κύριο Βουσουλίνο. Είπα και τους είπα πείτε μου κάτι που θα με κάνει να βγάλω, να εισηγητώ μια απόφαση που θα σας δώσει μια παράταση. Και μου λένε θα σας φέρουμε εμείς τα εγγένεια και, και τις φερυγιότητες. Δύο μέρες μετά επέρασα μια παρατέταρτο από εδώ και ένας από τους τρεις βάραγε του σκοτωμού. Τους μίλησα λοιπόν ότι δεν έχω εμπιστοσύνη σε εσάς. Αυτό σημαίνει λοιπόν, έρχεται στα λόγια του Δήμαρχου, έτσι, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να παραχωρηθεί οτιδήποτε σε αυτούς τους ανθρώπους. Όμως, όταν πήραμε τον καφέ μας στο ζήσιμο και είχε αυτή τη χαμηλή μουσική, αν αυτό το μαγαζί δούλευε το βράδυ τις 11 και είχε αυτή την ίδια μουσική, δεν θα ενοχλούσε κανέναν. Γιατί ήταν χαμηλή. Τι θέλω να πω. Για 4-5 άτομα την πληρώνουν όλοι οι επαγγελματίες, γιατί όλοι είναι κερκεραίοι. Περνώντας απ' έξω, δεν είναι απλά μουσική, αλλά όταν άνοιγε η πόρτα, ακουγόταν μουσική. Όταν άνοιγε η πόρτα. Τέτοιες καταστάσεις, δηλαδή μια καλή διάθεση από κάποιους επαγγελματίες, κάποιους, δεν λέω όλους, αφού ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Υπάρχουν και μερικοί όμως που θέλουν να είναι πιο πειθαρχημένοι και πιο σωστοί απέναντι στην πόλη και απέναντι στον τόπο, χάρη στον οποίο ζουν. Χάρη στον οποίο κερδίζουν χρήματα. Και πολλά χρήματα. Πολλά χρήματα. Και βεβαίως θα αφήσουμε αυτά που μέσα τώρα για να κλείσουμε. Λέω λοιπόν ότι εάν υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, ας μην τις μηδενίσουμε. Δεν το περίμενε. Ο Δήμαρχος είχε μια έτσι εντύπωση ότι επειδή δεν ακούγεται τίποτα, δεν